Μια γυναίκα δεν πρόκειται ποτέ να σε πλησιάσει και να σου πει «Γεια, με ελκύεις. Σε παρακαλώ κάνε μια κίνηση». Απλώς δεν λειτουργεί έτσι συνήθως η έλξη. Αντίθετα, θα κάνει κάτι πολύ πιο διακριτικό. Θα αγγίξει κάτι. Και αν δεν καταλαβαίνεις τι είναι αυτό το κάτι, συγχαρητήρια. Μόλις έχασες την ευκαιρία σου, και πιθανότατα ήδη δίνει προσοχή στον άντρα που πραγματικά παρατηρεί τις λεπτομέρειες. Τώρα, να το κομμάτι που πιθανότατα θα σε τσούξει λίγο. Σύμφωνα με έρευνα που δημοσιεύτηκε στο Journal of Non-Verbal Behavior, περισσότερο από το 90% της συναισθηματικής επικοινωνίας μεταξύ δύο ανθρώπων συμβαίνει χωρίς να υποθεί ούτε μια λέξη. 90%. Αυτό σημαίνει ότι η πιο σημαντική συζήτηση που κάνει μαζί σου αυτή τη στιγμή δεν προέρχεται από το στόμα της. Συμβαίνει μέσω των χεριών της. Και οι περισσότεροι άντρες είναι εντελώς άσχετοι όταν πρόκειται να την κατανοήσουν. Τι σημαίνει πραγματικά το άγγιγμα του εαυτού. Επιτρέψτε μου λοιπόν να είμαι απόλυτα ειλικρινής μαζί σας για μια στιγμή. Ως γυναίκα, μπορώ να σας πω ότι δεν είμαστε ούτε κατά διάνοια τόσο μυστηριώδεις όσο συχνά νομίζουν οι άντρες. Στην πραγματικότητα, αποκαλύπτουμε μια παράλογη ποσότητα πληροφοριών μέσα από τα πράγματα που αγγίζουμε, τον τρόπο που κινούμαστε και το που πηγαίνουν φυσικά τα χέρια μας όταν είμαστε κοντά σε κάποιον που μας ελκύει πραγματικά. Το θέμα δεν είναι ότι οι γυναίκες είναι αδύνατο να διαβαστούν. Το θέμα είναι ότι κανείς δεν σου έμαθε ποτέ τη γλώσσα. Και σήμερα, αυτό αλλάζει. Αυτό που πρόκειται να σας δείξω σε αυτό το βίντεο δεν είναι ανακυκλωμένες συμβουλές για ραντεβού που έχετε ήδη ακούσει 100 φορές πριν. Αυτή είναι πραγματική ψυχολογία συμπεριφοράς που υποστηρίζεται από έγκυρη έρευνα από μέρη όπως το Harvard, το Princeton και το Ινστιτούτο Kinsey. Προσωπικά πέρασα εβδομάδες ψάχνοντας σε κλινικές μελέτες, αναλύσεις γλώσσας σώματος από ειδικούς και, ειλικρινά, στις δικές μου εμπειρίες ως γυναίκα που έχει κάνει όλα αυτά τα πράγματα χωρίς καν να το συνειδητοποιήσει εκείνη τη στιγμή. Τώρα, όταν η έλξη προκαλεί την ντοπαμίνη και την ορεπινεφρίνη να κατακλείσουν τον εγκέφαλο, στην πραγματικότητα αυξάνει την νευρική ενέργεια στα χέρια. Και τα μαλλιά γίνονται ένα από τα πρώτα σημεία όπου κατευθύνεται η ενέργεια. Λοιπόν, δείτε πως μπορείτε να καταλάβετε τη διαφορά. Αν αγγίξει τα μαλλιά της μία φορά και μετά σταματήσει, πιθανότατα πρόκειται απλώς για συμπεριφορά περιποίησης. Αλλά αν συνεχίσει να το κάνει, τυλίγοντας τα γύρω από το δάχτυλό της, περνώντας τα πάνω από τον έναν ώμο, εκθέτοντας το λαιμό της, αυτό δεν είναι τυχαίο. Αυτό είναι το σώμα της που λέει δυνατά, παρατηρήστε με. Γιατί οι γυναίκες το κάνουν αυτό υποσυνείδητα. Και μιλώντας για το λαιμό, αυτό μας φέρνει κατευθείαν στο επόμενο σημάδι, το οποίο είναι ακόμη πιο αποκαλυπτικό. Όταν μια γυναίκα αγγίζει ελαφρά το λαιμό της ή τρέχει αργά τα δάχτυλά της κατά μήκος της κλίδας της ενώ σας μιλάει, κάτι πολύ συγκεκριμένο συμβαίνει μέσα στο νευρικό της σύστημα. Ο λαιμός είναι ένα από τα πιο ευάλωτα μέρη του ανθρώπινου σώματος. Οι κύριες αρτηρίες βρίσκονται ακριβώς κάτω από την επιφάνεια εκεί. Από εξελικτική άποψη, η έκθεση ή η εστίαση της προσοχής στο λαιμό είναι ταυτόχρονα ένα σήμα εμπιστοσύνης και μια ανεπαίσθητη πράξη υποταγής. Χωρίς να χρησιμοποιεί λέξεις, σου λέει ότι αισθάνεται ασφαλής κοντά σου και θέλει να την προσέχεις με έναν πιο προσωπικό τρόπο. Η ειδικός στη γλώσσα του σώματος Vanessa Van Edwards, ιδρύτρια του ερευνητικού εργαστηρίου Science of People, έχει επισημάνει ότι οι γυναίκες αγγίζουν το λαιμό τους κατά τη διάρκεια αλληλεπιδράσεων με ελκυστικούς άνδρες σχεδόν 300% πιο συχνά από ομικρόν με τόνο, τι με άνδρες που δεν τις ενδιαφέρουν. 300%. Αυτό δεν είναι τυχαία σύμπτωση. Αυτή είναι η βιολογία που κάνει ακριβώς αυτό που κάνει η βιολογία. Και εδώ είναι μια μικρή εσωτερική λεπτομέρεια από τη γυναικεία οπτική γωνία. Όποτε πιάνω τον εαυτό μου να αγγίζει το λαιμό μου κοντά σε έναν άντρα, συνήθως δεν συνειδητοποιώ καν ότι το κάνω μέχρι να τελειώσει η συζήτηση. Είναι ειλικρινά ντροπιάστη. Το επόμενο είναι αυτό που διαχωρίζει το «μπορεί να ενδιαφέρεται» από το «σίγουρα ενδιαφέρεται». Και περιλαμβάνει κάτι στο οποίο οι περισσότεροι άντρες δεν δίνουν καν σημασία. Πώς ερμηνεύουν τα σήματα οι άντρες με αυτοπεποίθηση. Αυτό είναι ένα από τα πιο υποτιμημένα σήματα έλξης που υπάρχουν. Όταν μια γυναίκα αρχίζει να παίζει με τα κοσμήματά της, να γυρίζει ένα δαχτυλίδι, να τραβάει ένα σκουλαρίκι ή να παίζει με ένα κολιέ ενώ σας μιλάει, είναι ένα από τα πιο ξεκάθαρα σημάδια ότι το νευρικό της σύστημα ενεργοποιείται από την παρουσία σας. Ακολουθεί η ψυχολογία πίσω από αυτό. Οι ψυχολόγοι συμπεριφοράς περιγράφουν το παιχνίδι με τα κοσμήματα ως μια αυτοκαταπραϊντική συμπεριφορά μετατόπισης. Συμβαίνει όταν το σώμα βιώνει συναισθηματική διέγερση, ενθουσιασμό, νευρικότητα, έλξη και χρειάζεται μια φυσική διέξοδο για να απελευθερώσει μέρος αυτής της ενέργειας. Το κόσμημα γίνεται εργαλείο για τη διαχείριση του συναισθηματικού χάους που δημιουργείται μέσα του. Και υπάρχει ένα άλλο επίπεδο σε αυτό. Ο Dr. Albert Mehrabian, ψυχολόγος γνωστός για το έργο του στην επικοινωνία, διαπίστωσε ότι οι συμπεριφορές αυτοαγγίγματος αυξάνονται δραματικά όταν οι άνθρωποι συμμετέχουν συναισθηματικά σε μια συζήτηση. Όσο περισσότερο έλκεται,
τόσο πιο πιθανό είναι τα χέρια της να χρειάζονται κάτι να κάνουν. Και αν αυτά τα χέρια συνεχίζουν να επιστρέφουν στο κολιέ της, ειδικά ένα που βρίσκεται ακριβώς πάνω από το στήθος της, δεν καθοδηγεί τόσο διακριτικά τα μάτια σας ακριβώς εκεί που τα θέλει. Παρακαλώ για αυτές τις πληροφορίες. Τώρα περνάμε από το αυτοαγγίγμα στην άμεση σωματική επαφή. Και εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται πολύ δύσκολο να παρεξηγηθούν. Αν μια γυναίκα απλώσει το χέρι της και αγγίξει το χέρι, το νόμο ή το χέρι σας κατά τη διάρκεια μιας συζήτησης, διασχίζει ένα πολύ σημαντικό κοινωνικό όριο. Από νευρολογικής άποψης, η σωματική επαφή μεταξύ δύο ανθρώπων που δεν έχουν ακόμη στενή σχέση είναι πολύ σημαντική. Μια μελέτη από το Πανεπιστήμιο Νταπάου διαπίστω